Γεια μας, γεια μας, γεια μας. Πού περπατάμε, πού περπατάμε. Πού περπατάμε. Άνοιξη τη λένε αυτήν. Γεια σας, τι κάνετε, καλά είστε, καλά να είστε. Περπατάμε σε ένα κτήμα με κεράσια, με κερασιές μάλλον, ανθισμένες. Σε λίγο καιρό θα φάμε και κεράσια, και το κεράσι είναι ένα προϊόν το οποίο βγαίνει πάρα πολύ πρώιμα, κάπου εκεί στα μέσα του Μάη. Τι κάνετε, καλά είστε, καλά να είστε. Όλοι καλά, όλοι καλά. Τι έγινε, ακούμε τις ειδήσεις, μαθαίνουμε τα νέα. Όχι βάλαμε την Πισμπυρίκου μέσα, όχι βάλαμε και τον άλλον με τη 12χρονη που πήγαν να μας το βγάλουν και ψιλοαθώο, το βάλαμε και εκείνο μέσα. Προχθές ο άλλος έσφαξε την κοπέλα μπροστά στα μάτια του κόσμου. Κανείς δεν μίλησε, κανείς δεν προσπάθησε κάτι να κάνει. Πάει άδικα η κοπέλα και συνέχεια όλο τέτοια ακούμε. Ενδοοικογενειακή βία. Αυτή η δικαιοσύνη δεν ξέρω πώς την έχει δει. Τον βάζει μέσα, τον κρατάει κανένα 2-3 χρόνια και μετά τον βγάζει και σαν να μην έγινε τίποτα. Ξέρω εγώ τι γίνεται. Αυτά είναι πράγματα που θα τα ακούμε καθημερινά. Είναι τρόπος ζωής. Να και το ποδόσφαιρο μας που μπαίνει στην τελική φάση. Αυτό που πολλούς δεν ενδιαφέρει, που άλλους τους ενδιαφέρει, αλλά είναι και αυτός ένας τρόπος ζωής. Υπάρχουν οι φανατικοί, υπάρχουν φανατισμένοι, υπάρχουν χίλιοι δυο. Υπάρχουν και αγνοί φίλαθλοι που τους αρέσει το ποδόσφαιρο και βλέπουν ποδόσφαιρο. Ένας από αυτούς είμαι και εγώ. Μαγκανά θα το πάρετε το πρωτάθλημα, έτσι με λέει συνέχεια. Θα δούμε τι θα γίνει στο τέλος. Πάμε τώρα εμείς να παίξουμε Ευρώπη την Πέμπτη και μετά θα δούμε τι γίνεται. Λοιπόν, φύγαμε από τα κεράσια, από τις κερασιές, και πάμε σιγά σιγά στο δρόμο μας. Άντε να πούμε και ένα μικρό ανεκδοτάκι. Είναι λίγο περίεργο, αλλά θα προσπαθήσουμε να το πούμε. Λοιπόν, πιάνει η αστυνομία δύο νεαρά παιδιά, τα οποία τους έχουν πιάσει να παίρνουν ναρκωτικά, να καπνίζουν χασίς. Τους λέει ο εισαγγελέας, αφού τα είδε, λέει, είστε μικρά παιδιά, θα σας δώσω μια ευκαιρία. Θα βγείτε έξω, λέει, και αν καταφέρετε έστω και έναν φίλο σας να μην κάνει χρήση ναρκωτικών, να ξέρετε, θα σας αφήσω ελεύθερος. Τη Δευτέρα τα λέμε. Τη Δευτέρα πάνε μπροστά στον εισαγγελέα. Λέγει τον πρώτο, τι είπες, λέει 20 άτομα κατάφερα. Σупα ρε θηρίο, 20 άτομα, πώς τα κατάφερες? Έκανα, λέει, 2 κύκλους στο χαρτί, ένα μικρό και ένα μεγάλο. Και είπα, όταν δεν κάνεις ναρκωτικά, το μυαλό σου είναι σαν το μεγάλο κύκλο. Όταν κάνεις ναρκωτικά, μικραίνει και τελικά τρελαίνεις. Μπράβο, λέει αυτός. Έρχεται ο δεύτερος, εσύ, λέει, εγώ, λέει, 356 άτομα. Σώπαρε με δουλεύεις, του λέει. Είπαμε να μην λες και βλακίες. Όχι, κύριε εισαγγελέα, λέει, δεν είναι βλακίες. Απλώς λέει, και εγώ έκανα το ίδιο πείραμα. Λέει, τι πείραμα? Έκανα 2 κύκλους, ένα μεγάλο, ένα μικρό. Λέω, κοίταξε να δεις, όσο δεν κάνεις ναρκωτικά, ο κύκλος ο μικρός είναι ο κόλος σου. Αν κάνεις ναρκωτικά και μπεις φυλακή, ο κόλος σου θα γίνει σαν το μεγάλο κύκλο. Και έτσι κατάφερε και τους γύρισα. Αυτά. Λοιπόν, να είστε καλά, καλό απόγευμα. Όλα να πάνε καλά, υγεία πάνω απ' όλα και ευτυχία. Γεια σας.